Παρατηρούμε ότι σε αυτό το σημείο του μονοπατιού υπάρχουν αρκετά δέντρα τα οποία είναι καμένα. Μας εξήγησε ο ξεναγός μας ότι πριν από 1,5 χρόνο υπήρξε μια πολύ δυνατή πυρκαγιά εδώ. Βλέπουμε τους κορμούς των δέντρων που έχουν παραμείνει εδώ, αλλά χωρίς φύλλα. Αλλά ευτυχώς υπάρχει άλλη βλάστηση, έχουν φυτρώσει εδώ τα φυτά ξανά. Και μας εξήγησε ότι οι πυρκαγιές δεν είναι φυσικές, έτσι. Ναι, όντως κάποιες είναι πυρκαγιές τις οποίες προκαλούν συγκεκριμένοι άνθρωποι επίτηδες, καθώς ο ξεναγός μας εργάζεται ουσιαστικά ως εθελοντής πυροσβέστης. Έχει εντοπίσει, ως μέρος της δουλειάς τους, έχουν εντοπίσει κουτάκια από αναψυκτικά και μπύρες, τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί ως ας πούμε μηχανισμοί για να βάλουν φωτιά, όπου χρησιμοποιούν αυτοί οι άνθρωποι ένα κεράκι, το οποίο σιγά σιγά καταλήγει μέσα στο κουτάκι. Μέσα στο κουτάκι υπάρχει ένα έφλεκτο υλικό, έτσι αυτοί έχουν τον χρόνο να απομακρυνθούν από το μέρος και ο εμπρισμός, ας πούμε, που προκαλούν θα γίνει με κάποια καθυστέρηση, έτσι δεν θα μπορέσουν να τους πιάσουν παυτοφόρο τους συγκεκριμένους ανθρώπους. Είναι κρίμα να βλέπουμε τέτοια φαινόμενα, δεν γνωρίζουμε γιατί συμβαίνει. Μας εξηγεί ο ξεναγός μας ότι ενδεχομένως να είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι ευχαριστημένοι με το πάρκο, να έχουν χάσει τη δουλειά τους γιατί παλαιότερα μπορούσαν να κάνουν εξορίξεις, ας πούμε, εδώ πέρα που πλέον είναι παράνομες, ή μπορεί να είναι άνθρωποι που παλαιότερα μπορούσαν να φέρνουν τα ζώα τους εδώ μέσα, ας πούμε, μέσα στο πάρκο και πλέον απαγορεύεται αυτό. Μπορεί να είναι κάποιοι άνθρωποι που τους δώσανε κάποιο πρόστιμο γιατί κυνηγούσαν παράνομα μέσα στο πάρκο και με το θυμό τους να το κάνουν αυτό. Μπορεί να είναι άνθρωποι που απλώς έχουν μια ασθένεια ψυχική και θέλουν να το κάνουν για αυτό το λόγο. Δεν ξέρουμε γιατί σημαίνει, αλλά σίγουρα συμβαίνει. Φτάσαμε σε ένα σημείο που έχει πάρα πολύ πυκνή βλάστηση και μας εξήγησε ο ξεναγός μας ότι αυτό εδώ το φυτό λέγεται τσιριρίκα και πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί γιατί μπορεί να σε κόψει. Είναι λίγο σαν τσουκνίδα βασικά από ό,τι κατάλαβα. Έχει μικρά αγκαθάκια πάνω και μπορεί να φαγουρίζεσαι μετά. Οπότε πρέπει να δεν πειράζει, περάσαμε εμείς. Πω, δες εδώ. Μπήκαμε μέσα στη ζούγκλα, έτσι νιώθω. Πιο πυκνή βλάστηση τώρα. Έχουμε πλησιάσει τον λόφο, τον Μοχάο, δηλαδή την λοφάρα, με μια κυριολεκτική μετάφραση. Και είναι εντυπωσιακός. Πάρα πολύ ωραίο σχήμα. Βλέπω ότι έχει και βλάστηση που σκαρφαλώνει μέχρι την κορυφή. Εμείς δεν θα ανέβουμε αυτή τη φορά. Αλλά καταλαβαίνω γιατί είναι καρτ ποστάλ της περιοχής. Βγάλαμε κάτι καταπληκτικές φωτογραφίες με αυτό το λόφο από πίσω. Τι ωραίο να βρίσκεσαι στη φύση, έτσι περιτριγυρισμένος από φυτά και από έντομα, πεταλούδες. Κάτι άλλο δεν είδαμε μέχρι στιγμής.